Βάλε χειρόφρονο, μεγάλο όπα. Έτσι ο Γέισον να μάξει. Να τριφτάρεις ξέρεις, να το σταματάς δεν ξέρεις. Να το σας γίνει. Έτοιμος, βάζει και την ταχύτητα, έχει σταματήσει. Για πάμε λίγο να κάνουμε βασαρία, γι' αυτό εδώ το παιδάκι δεν ακούω ρε παιδιά τίποτα. Για πάμε λίγο να κάνουμε βασαρία για το Σταύρο. Έχετε ξαναδεί μικρότερο ελληνικό. Ανέβα Πανόρθιος και ζήτα τους να σε ξαναχειροκροτήσουν γιατί έτσι γουστάρεις. Δώστε χειροκρότημα στο Κουτσίρικα! Πόσο καιρό οδηγείς πριν? 2,5 χρόνια. Από τα 7 σου δηλαδή ρε φίλε. Συγγνώμη, με δουλεύεις? Και πώς έφτανες ρε φίλε να οδηγείς 7 χρονών? Μου και βάλε ο παπά μου μαξιλάρι και προσθήκες. Τι προσθήκες? Σαπετάγιο για να φτάνω. Και ξεκίνησες να κάνεις βόλες με τι αυτοκίνητο? Με ένα Mazda. Τι Mazda? 323 πισωκίνητο. Με το τσικέλι θες να βγάζω? Ναι. Αυτός είναι ο Σταύρος ο Βρύλης γιατί δεν είναι μόνο καλός οδηγός, είναι και έξυπνο με το χαρακτηρίσω τώρα. Για πες μου λίγο, θέλεις να πεις τίποτα άλλο εκεί κανένα τραγούδι ή να συνεχίσουμε με το οδηγικό της φάσης? Για πάμε να χειροκροτήσουμε λίγο το Σταύρο να δούμε τι μπορεί να κάνει. Αυτός εδώ λοιπόν είναι ο πατέρας που το γνωρίσαμε νωρίτερα. Πατέρα, λύσε μας λίγο την απορία. Εντάξει, ότι είσαι βλαμμένος, το έχουμε καταλάβει. Εκτός από το ότι είσαι βλαμμένος, τι άλλο έπαιξε ρόλο για να βάλεις από τόσο μικρό το παιδί να οδηγήσει? Και όχι μόνο να οδηγήσει, να οδηγήσει και με κρούση, έτσι. Καλά, κάποιοι σταραντάριδες και δεν μπορούν να κάνουν αυτά που κάνουν μικρός. Το πρόβλημα το είχε από μικρός. Δηλαδή ξεκίνησε. Από μικρός, από 9,5! Δηλαδή τι κάνεις από μικρός? 2,5 χρονών ήξερε όλες τις μάρκες των αυτοκινήτων πατιούτης, να περνάνε γρήγορα. Μετά άρχισε να μου λέει θέλω να μου φτιάξεις μια γουρουνίτσα. Μετά τον έβλεπα ότι το γούσταρε. Του λέω θες να δοκιμάσεις να μάθεις να οδηγάς? Μου λέει θέλω. Τον έβαλα σε ένα Honda Civic προς το εκκίνητο μέχρι που έφτασε το Honda να τραβάει χειρόφρενα. Μετά τον είδα ότι πλαγιολέστανε, λέμε πισωκίνητο. Παίρνει ένα Mazda 1600 Turbo VDI και άρχισε να του καπνίζει τα λάστιχα, μετά το Mazda δεν του πολύ άρεσε και πήρε το δικό μου. Δεν θα το προφτώνουμε, αν στα 9,5 μου ψήνισε τα μάξι μεγάλε. Με το που πάει 18 δεν θα σου μείνει τίποτα. Θέλω να είναι καλά, να περνάει καλά με αυτό που κάνει, να το βοηθήσω όσο μπορώ. Το όνειρο του είναι το Α86 το κρύβο και το περιμένει πώς και πώς. Θέλω να συνεχίσει να κάνει κάτι που τον ευχαριστεί. Δεν το φοβάμαι, είναι πολύ προσγειωμένος, με ακούει, καλός μαθητής, δεν ζητάω τίποτα άλλο, να είναι καλά. Πολλά συγχαρητήρια στους γονείς του Σταύρου, παιδιά. Δώστε ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα όλοι, γιατί πραγματικά είναι και πολύ καλό παιδάκι, δεν είναι κανένα τσογλανάκι. Όχι φίλε, ας τα λάστιχα, εσύ θα κάνεις την κορίνα και εγώ. Γιατί το έχουμε και στο σίγουρο πιτσιρικά. Απλά φοβάμαι μια μας φορά. Χάρηκα παιδιά που ήρθα εδώ, που μας είδατε. Για να δούμε λοιπόν τις άγριες διαθέσεις του Μιχάλη, μάλλον του Μιχάλη του Σταύρου, γιατί του Μιχάλη τις είδαμε νωρίτερα στο Μονά. Θα το δούμε και στα διπλά. Το θέλω να δούμε το Σταυράκο τι κάνει. Και να δούμε τι θέλει να μας κάνει, όπως είδατε. Το δίνει και καταλαβαίνει. Έτσι χειροκροτήστε με πιτσιρικάρα πάλι τα πάνω του, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι μικρός και έχει τραπ. Έλα μπορεί να μου δώσ' το, περιμένουμε όλοι για σένα. Τα πήρε καμάλο, τώρα πάει κάτω να φωσθεί. Νάτος, με χειρόφρονο, μεταφορά βάρους, το βλέπετε έτσι. Μεγάλε κάνει λίγο δεξιά, βγάλε τα χαρτιά σου. Δεν έχεις χαρτιά για να μάθεις. Τι τα χαρτιά μου. Λοιπόν, ένα δάκρυ έχει φύγει εδώ από το μάτι, δεν ξέρω να το κάνει το παγκό που είναι το άλλος. Αλλά πραγματικά συγκινούμε με το πιτσιρικά. Θα ρίξει και τον Κατρανίδη εκεί, θα του παίρνει.
Για πάμε λίγο να κάνουμε μασαρία για να ανεβάσουμε. Ένα δεν σας ακούει. Θέλει λίγο θόρυβο να κάνετε. Πάμε, πάμε. Έρχεται να προσφύγει εδώ στην ΚΑΠΑ 1 τώρα να μας δείξει τι μπορεί να κάνει. Θέλω προσοχή σε φωτογράφους και τα λοιπά, να είστε σε ετοιμότητα. Για να δούμε λοιπόν. Στην βαθμολογούμενη διαδρομή θέλει να πατήσει ο Σταυράκης. Γι' αυτό πάει να πάρει εκκίνηση κανονικά όπως κάνουν όλοι οι οδηγοί. Να έρθει εδώ στην ευθεία να πατήσει και να στρίψει την ΚΑΠΑ 1. Για να δούμε τι μπορεί να κάνει λοιπόν. Αυτός λοιπόν είναι ο Σταύρος ο Χρήλης και θέλω πάρα πολύ φασαρία για τον πιτσιρίκο. Να το σπάμε, ανεβάστε τον, έτσι αγόρι μου. Έπα. Κοίτα εδώ. Και τραβάει και χειρόφρενα, είναι απίστευτος. Κοίτα εκεί μεταφορά βάρους. Ίσως ένα λόγος για να κάνεις παιδιά, έτσι. Εγώ πραγματικά το είχα πάρει απόφαση ότι δεν πρόκειται να κάνω κανένα παιδάκι, αλλά με κάτι τέτοια αρχίζω να το σκέφτομαι. Βέβαια η Ρακή καταλαβαίνει τι μπορεί να βγει άμα κάνω παιδί εγώ, οπότε άστο καλύτερα. Νάτος ο Σταυράκης ξανάρχεται παιδιά. Ξανάρχεται θυμωμένος πρέπει να σας πω. Για να δούμε εδώ να κάψει λίγο λάστιχο καλύτερα, Για ξεκίνα δεν να μας κάνεις βούρες. Να με κάνεις κορίνα. Θα με κάνεις κορίνα. Να κάτσω εδώ μες στη μέση. Δεν μας παίρνει. Γιατί ρε φίλε. Θα πάω μέσα στα χόρτα. Θα πεις μέσα στα χόρτα. Τα χόρτα αυτές πάνω μου μην έρθεις. Ξεκίνα κάθω εδώ που είσαι τώρα. Δώσ' του. Μη μας ζήσεις. Εκεί για πάνω, εκεί για εδώ. Μην κοιτάς εμένα έτσι. Πάξος μικρέ. Το νου σου. Για πάμε. Να σε δω, για να σε δω. Έλα, για χειροκροτήστε να τον ανεβάσουμε λίγο. Πάνω του. Έλα ρε Γρυλάκο. Έλα ρε Γρυλάκο, δώσε ρε, δώσε ρε. Όργωσε τα όλα ρε, όργωσε τα όλα, όργωσε τα όλα μάτσας. Χειροκρότημα δυνατό, παιδιά, πάμε λίγο. Τα πέντε κρανίο εκεί, δίνει το βιάζει το αυτοκίνητο. Έτσι, πάμε δυνατό χειροκρότημα για τον Σταύρο, κάτω! Κάτω, μωρίνα μου, κάτω! Είναι μεγάλο αλάμι σου λέω, μεγάλο αλάμι! Αυτός είναι ο Σταύρος ο Γρήλης, παιδιά, αυτός είναι!